που αγόρασε μία έκταση περίπου 15.000 στρέμματα, μαγεμένος από το τοπίο της Χαλκιδικής, όπου τα 4.500 στρέμματα τα διέθεσε για να φτιάξει τον αμπελώνα και το ενοποιείο. Για αυτή τη μεγάλη πρόκληση κάλεσε δύο σημαντικούς ανθρώπους για εκείνη την εποχή. Τον καθηγητή Βασίλη Λογοφέτη του Γεωπονικού Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και την Σταυρούλα Κουράκου, η οποία ήταν τότε διευθύντρια στο Ινστιτούτο Αμπέλου και Ίνου. Ο σχεδιασμός του αμπελώνα υπήρξε παραδειγματικός. Ουσιαστικά αυτό που θέλανε ήταν να κάνουν έναν πειραματικό αμπελώνα και να δοκιμάσουν ποικιλίες από όλη την Ελλάδα, ελληνικές αλλά και ξένες. Δηλαδή ουσιαστικά ήρθε το ασύρτικο από τη Σαντορίνη, δοκιμάσανε το αφύρι από την Ρόδο, τη Μαλαγουζιά από την Ελαιοκαρνανία, αλλά και φέρανε και κάποιες κοινωνικές ποικιλίες όπως το Καμπερνέ Σοβινιόν, το Καμπερνέ Φρανκ, το Σιράκ για πρώτη φορά για να δουν πώς συμπεριφέρεται στην Ελλάδα.